Cut. Action, series, ξεκινάμε. Λοιπόν, εδώ πέρα ο κύριος Προβής έχει έρθει σήμερα εδώ, στο χώρο του Biohack, The Biohack Project, γιατί του ήρθε μια φαϊνή ιδέα και υποστηρίζουμε προφανώς γιατί είναι πολύ καλό, να τρέξει ένα μαραθώνιο. Δεν πειράζει, την έχει δει λίγο David Goggins της Ελλάδας, αλλά υποστηρίζουμε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε, θα κάνουμε έναν εργομετρικό έλεγχο. Επειδή δεν κάνει και πολύ προπόνηση αντοχής εδώ ο κύριος Προβής, να δούμε λίγο πού βρισκόμαστε. Από εδώ θα βγάλουμε στην ουσία τη γνωστή βίο του Max, που είναι η μέγιστη χωρητικότητα οξυγόνου, και θα βρούμε ακριβώς τις προπονητικές ζώνες εξατομικευμένα που αντιστοιχούν ακριβώς σε ποιους καρδιακούς παλμούς του κύριου Προβή. Και από εκεί και πέρα θα βγάλουμε ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα να ξέρει πώς θα δουλέψει, μπας και μπορείς και επιβιώσεις τον ημιμαραθώνιο. Γιατί όχι, ρε. Εννοείται. Ωραία. Κάνε. We got it next. That's how you finesse. We come for they next. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset. But they at their best. We still not impressed. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Bought a watch with the scones, yeah. Caught them watching my throne, yeah. Ain't no one doing the shit that we doing. Ain't nobody moving the way that we moving. Hop out the sprinter and shoot us a movie. We pull up the pants and they do us rocking the newest, but that shit ain't new to me. Watch how I do it, you think that it's two of me. They just be fluffing and that shit is foolery. Cooling, but that shit ain't cool to me. Λοιπόν, τελειώσαμε τον εργομετρικό έλεγχο. Εντάξει, δεν πήγαμε άσχημα. Έχω ανέβει βίο του Max. Με βάση την τελευταία μέτρηση έχω ανέβει. Κάτι έγινε, εντάξει, θέλουμε λίγο δουλίτσα. Ό,τι θέλω. Λοιπόν, τώρα επειδή δεν έχουμε όμως πολύ χρόνο και θέλουμε να δουλέψουμε πολύ to the point, στην ουσία τώρα θα δούμε, βλέπουμε ας πούμε πού είναι πιο αποτελεσματικός εδώ πέρα ο κύριος Προβής. Βλέπουμε λίγο πώς ανταποκρίνεται στους χαμηλούς παλμούς, πώς δουλεύει ας πούμε, το γνωστό αερόβιο σύστημα, πώς ανταποκρίνεται στους χαμηλότερους παλμούς, πόσο αποτελεσματικός είναι στην ουσία να διοχετεύει και όσο ανεβαίνουμε παλμούς, στο οξυγόνο, σε όλο το σώμα. Οπότε ξέρουμε πού πρέπει να δουλέψουμε, πού υστερεί συγκεκριμένα ας πούμε, οπότε να μπορεί τώρα επειδή δεν έχουμε και πολύ χρόνο, να κάνουμε την πιο αποτελεσματική προπόνηση για να μπορέσει να κάνει ένα καλό χρόνο στον ημιμαραθώνιο. Λοιπόν, εντάξει, τώρα κάνουμε μια μέτρηση η οποία είναι λίγο πιο πολύ στο κομμάτι της αθλητικής απόδοσης, αλλά γενικά να πούμε κιόλας ότι η βίο του Max είναι μια μέτρηση η οποία ενώ έχει συσχετιστεί κατά κόρον με τους αθλητές, είναι ένας πάρα πολύ βασικός δείκτης υγείας. Γιατί στην ουσία αντικατοπτρίζει βασικά συστήματα του οργανισμού, μας δείχνει τη λειτουργία του καρδιοαναπνευστικού, των πνευμόνων, των κυτάρων, μας δίνει μεταβολικά στοιχεία για το πώς λειτουργεί ο οργανισμός και είναι και ίσως ο σημαντικότερος δείκτης που σχετίζεται ας πούμε, με το προσδόκιμο ζωής. Οπότε γενικά όσο μεγαλύτερη βίο του Max διατηρούμε όσο μεγαλώνουμε, ανά δεκαετία, είναι πάρα πολύ σημαντικό.